Ολοένα και περισσότεροι νηστεύουν τη Σαρακοστή είτε για λόγους θρησκείας είτε για λόγους, όπως λένε, αποτοξίνωσης του οργανισμού. Οι διαιτολόγοι προτείνουν λύσεις για ένα σωστό και ισορροπημένο διατροφολόγιο, περιορίζοντας την αίσθηση της πείνας. Καλησπέρα. Νηστίσμα. Ναι. Αυτά εδώ, μιλοπιτάκια, σκαλτσούνια, σουσαμοπιτάκια, καρυδοπιτάκια. Θα δώσουμε να δοκιμάσετε ένα? Βεβαίως. Με έχουν μάθει έτσι οι γονείς μου, ώστε να πιστεύω να κάνουμε την νηστεία έτσι όπως πρέπει. Άλλοι νηστεύουν και άλλοι κάνουν ότι νηστεύουν. Όχι. Υπάρχουν όμως και εκείνοι που τηρούν την νηστεία, όχι ολόκληρη τη Σαρακοστή, αλλά κυρίως τη Μεγάλη Εβδομάδα. Νηστεύω από το κρέας όλη τη Σαρακοστή και την τελευταία τη Μεγάλη Εβδομάδα τα πάντα. Άλλοι πάλι νηστεύουν είτε γιατί είναι της μόδας, είτε γιατί θεωρούν πως με αυτόν τον τρόπο θα χάσουν βάρος. Συχνά μικρά γεύματα, λαχανικά περισσότερο, φρούτα, όσπρια και καλύτερο κάνουν στην οικία. Πιο πολύ και για μείωση του λίπους, είναι πολλά τα ωφέλη. Αποτοξίνωση. Ευκαιρία για αποτοξίνωση είναι η Μεγάλη Σαρακοστή. Δεν το λέμε εμείς, αλλά οι ειδικοί, που τονίζουν πως η διατροφή μας κατά την περίοδο της νηστείας πλησιάζει τη μεσογειακή δίαιτα. Εφόσον αυτό το διάστημα θα στερηθούμε τις πρωτεΐνες από τις ζωικές τροφές, θα πρέπει να προτείνουμε κάποια τρόφιμα, κάποιους συνδυασμούς τροφίμων, ώστε να καλύψουμε τις ανάγκες μας σε πρωτεΐνη. Κάποια από αυτά είναι όσπρια με σιτηρά, όπως είναι φακές ή ρεβίθια με ρύζι ή φασόλια με καλαμπόκι. Επίσης είναι για όσους δεν νηστεύουν τα γαλακτοκομικά μαζί με σιτηρά, δηλαδή γάλα ή γιαούρτι με δημητριακά ή ριζόγαλο. Και επίσης τα όσπρια μαζί με ξηρούς καρπούς που μπορούμε να τα δοκιμάσουμε, να τα καταναλώσουμε σε μορφή σαλάτας. Έχουμε μαμ, γεμιστά, γίγαντες, σπανακόριζο, φασολάκια. Πιστεύουν αρκετοί. Αρκετοί, ναι. Αλλά εντάξει, τα πιτσιρίκια περισσότερο τρώνε έτσι σουβλάκι. Είναι εύκολο να κάνεις μια νηστεία. Σαρακοστιανά. Ταραμά, κουκιά, πατάτες. Έχεις την αίσθηση ότι πεινάς, αλλά είναι του μυαλού πιο πολύ. Νηστεία δεν σημαίνει απόλυτα και πείνα. Όρεξη να υπάρχει και ένα σωστό διατροφολόγιο, τονίζουν οι διαιτολόγοι. Κάποια τρόφιμα τώρα που μπορούμε να συστήσουμε για αυτές τις μέρες, που μπορούμε να καταναλώσουμε και να καλύψουμε τις ανάγκες μας σε θρεπτικά συστατικά, είναι τα όσπρια, η σόγια, τα σιτηρά, τα δημητριακά, τα φρούτα και τα λαχανικά σίγουρα, το ταχίνι, το σουσάμι, ο χαλβάς, η ξηρή καρπή και τα θαλασσινά και τα οστρακοειδή.